Canicross είναι ένα άθλημα, μια ωραία δραστηριότητα του ανθρώπου με το σκύλο του, όπου μαζί δεμένοι με ένα λουρί τρέχουν σε μικρές, μεσαίες και μεγαλύτερες αποστάσεις. Για να ξεκινήσουμε με το σκύλο μας, μπορούμε να το συνδυάσουμε αυτό με την καθημερινή μας βόλτα. Προσέχουμε για τη δικιά μας και για το σκύλο την ασφάλεια να είμαστε δεμένοι με τα κατάλληλα υλικά. Ένα στιθούρι για το σκύλο, μια ζώνη μέσης για μας και ένα λουρί ελαστικό έως 2 μέτρα, το οποίο μας συνδέει μεταξύ. Πριν ξεκινήσουμε την ασχόλησή μας με το άθλημα, καλό είναι να επισκεφτούμε τον δικό μας γιατρό, αλλά και τον κτηνίατρο, να πάρουμε το OK ότι είμαστε καλά και δεν διατρέχουμε κάποιο κίνδυνο για μια τόσο έντονη δραστηριότητα. Ο σκύλος μας πρέπει να έχει μια ηλικία συγκεκριμένη και πάνω, πρέπει να έχει ολοκληρωθεί οστικά. Δηλαδή ένας σκύλος από 12 μηνών και μετά μπορεί να ξεκινήσει ελαφρές προπονήσεις, ακόμη και συμμετοχές σε μικρούς αγώνες. Και ένας σκύλος άνω των 18 μηνών μπορεί να συμμετέχει και σε αγώνες μεγαλύτερης απόστασης. Οι προπονήσεις μας μπορούν να ενταχθούν μέσα στο καθημερινό μας πλάνο της βόλτας. Για να ξεκινήσουμε μπορούμε να εναλλάσσουμε περπάτημα και χαλαρό τρέξιμο, ώστε να συνεχίσουμε και εμείς και ο σκύλος μας σε αυτού του είδους την δραστηριότητα.